Αγαπητοί μου αδερφοί, όπως θα καταλάβατε από την Ευαγγελική περικοπή και από τους Αγίους που εορτάζουμε σήμερα, η Εκκλησία μας ονομάζει την σημερινή Κυριακή πρώτης υψώσεως του Τιμίου Σταυρού. Γι' αυτό και το Ευαγγελικό ανάγνωσμα δεν ήταν το κανονικό που θα έπρεπε να ήταν στην 12η Κυριακή του Ματθαίου, που αναφέρει εκεί για έναν νέον που πλησίασε τον Χριστόν μας και ήθελε την σωτηρία του και του είπε να τηρεί τις εντολές, και εκείνος του είπε ότι όλα τα κάνω, και μετά του είπε, εφόσον θέλεις να γίνεις τέλειος, πήγαινε, πούλησε τα υπάρχοντά σου, δώσ' τα στους φτωχούς και έλα να με ακολουθήσεις. Και εκείνος ελυπήθηκε και δεν το έκανε, διότι είχε πλούτη πολλά. Και είπε ο Χριστός μας ότι δυσκόλως οι πλούσιοι εισελεύσονται στην Βασιλεία των Ουρανών. Αυτό το λέει για όλους μας, παρόλο που ίσως να επτοχύναμε σήμερα, είμαστε πολύ πιο πλούσιοι από αυτούς που πεθαίνουν από την πείνα και δεν έχουν έναν σπίτι να μπουν από κάτω, ούτε ένα πιάτο φαγητό. Σήμερα λοιπόν, αντί να ακούσουμε αυτήν την Ευαγγελική περικοπή που έπρεπε να ακούσουμε, ακούσαμε σταυρόσιμων Ευαγγέλιων, και αναφέρει εκεί ο Άγιος Ιωάννης ότι ο Θεός παρέδωσε τον Υιόν Του ή να σταυρωθεί για την σωτηρία μας, και όπως ύψωσε ο Μωυσής τον όφινεν τη ερήμο, κάνει έναν παραλληλισμό, έτσι υψώθηκε και ο Υιός του ανθρώπου. Τι έκανε ο Μωυσής? Όλοι θυμάστε, εάν θυμάστε, δεν ξέρω σήμερα στα σχολεία τι μαθαίνουν τα παιδιά μας, έχουμε όμως χρέος εμείς οι γονείς να μάθετε τα παιδιά σας. Παλιότερα εμείς μαθαίναμε, τώρα δεν ξέρω τι θα μάθουμε. Γι' αυτόν έχουμε ευθύνη εμείς. Ο Μωυσής λοιπόν, όταν έβγαλε τους Ισραηλίτες από την Αίγυπτο και ήταν στην έρημο, σε κάποια φάση πολλά φίδια δάγκαναν τους Εβραίους και πέθαιναν. Και τότε παρεκάλεσε ο Μωυσής τον Θεό να βρεθεί μια λύση και του είπε να φτιάξει ένα χάλκινο ομοίωμα φιδιού, να το δέσει πάνω σε έναν μεγάλο ξύλο, να το βάλει κάπου ψηλά, και όταν ένα φίδι δάγκανε κάποιον, να κοιτάζει εκεί σε αυτόν το χάλκινο φίδι που ήταν δεμένο πάνω στο ξύλο, και έτσι δεν πέθανε. Καταλαβαίνετε τι ήταν αυτό? Ήταν έναν κάθετον ξύλων και οριζοντίως ήταν το φίδι. Τι σχημάτιζε? Σταυρόν. Ήταν η προτύπωση του σταυρού. Και έτσι, όπως ο Μωυσής ύψωσε τον όφινεν τη ερήμο και σωζόντουσαν οι άνθρωποι, έτσι και ο Υιός του ανθρώπου, ο Χριστός δηλαδή, υψώθηκε πάνω στον σταυρόν, και με τον ίδιο τρόπο, όταν ο νοητός όφης, ο διάβολος, πληγώνει εμάς τους ανθρώπους, είτε με τις αμαρτίες, είτε με τον πόλεμο, είτε με οτιδήποτε άλλον θέλει να μας πληγώσει και να μας θανατώσει, η σωτηρία μας δεν είναι άλλη από τον σταυρό του Χριστού μας. Και δεν ήρθε ο Χριστός εις τον κόσμο, μας λέει σήμερα το Ευαγγέλιο, ή να κρίνει τον κόσμο, αλλά ή να σώσει τον κόσμο. Ο Χριστός μας, αδελφοί μου, είναι πατέρας μας, όπως έλεγε ο Άγιος Πορφύριος, είναι φίλος μας, είναι ο αδελφός μας, θέλει την σωτηρία μας, δεν θέλει να μας κολλάσει. Γι' αυτόν ανέβηκε πάνω στο σταυρό και έχισε το αίμα του και φώναξε ότι διψάει, διψούσε την σωτηρία των ανθρώπων. Δεν ήρθε για να μας κρίνει, θα έρθει να μας κρίνει στη Δευτέρα Παρουσία. Τώρα θέλει να μας σώσει. Και αν όλοι μας καταλάβουμε ότι η ζωή του χριστιανού είναι μία άρση του σταυρού, και όταν ο άνθρωπος σηκώσει τον σταυρό του με ευχαρίστηση, με δοξολογία προς τον Θεό, γνωρίζοντας ότι κάθε τι που η αγάπη του Χριστού μας εναποθέτει στον ώμο μας είναι πολύ καλά ζυγισμένο. Ξέρει ο Θεός πόσον μπορούμε να σηκώσουμε, και χωρίς σταυρόν να ξέρετε ότι δεν υπάρχει Ανάσταση, διότι και ο Χριστός μας ανέβηκε πάνω στο σταυρόν και έφερε την Ανάσταση. Γι' αυτό στις μέρες μας που πολλοί σταυροί υπάρχουν, είτε οικονομικής φύσεως, είτε επαγγελματικής, είτε υγείας, είτε συναισθηματικής, είτε προβλημάτων των παιδιών μας, των συζύγων μας
και οτιδήποτε άλλο. Έχουμε σήμερα ακριβώς το παράδειγμα αυτό που μας λέει ο Χριστός μας. Να κάνουμε όπως έκαναν οι Ιουδαίοι που έβλεπαν στο χάλκινον όφιν, και εμείς δεν έχουμε χάλκινον όφιν, αλλά έχουμε την πηγή της ζωής. Να βλέπουμε προς το σταυρό του Χριστού μας και να ελπίζουμε πάντοτε στην Ανάσταση. Γι' αυτό και η Εκκλησία σήμερα καθιέρωσε την Κυριακή πριν από την Σταυροπροσκύνηση να εορτάζουμε τον Άγιον Νεομάρτυρα Ιεράρχην της Σμύρνης, τον Άγιον Χρυσόστομον, τον οποίον κατακομμάτιασαν κυριολεκτικά οι Τούρκοι κατά την Μικρασιατική καταστροφή, αλλά και όλους. Είναι 5 οι Άγιοι Αρχιερείς, οι οποίοι είναι ζωγραφισμένοι στον εξωνάρθηκα δεξιά. Είναι όλοι οι νεομάρτυρες αρχιερείς της Μικρασιατικής καταστροφής και πάνω ακριβώς από αυτούς είναι το μαρτύριο του Αγίου Χρυσοστόμου Σμύρνης. Τους εορτάζουμε σήμερα ακριβώς διότι είναι πριν από την Σταυροπροσκύνηση, την ύψωση του Σταυρού, διότι σήκωσαν και αυτοί των Σταυρών του μαρτυρίου και αξιώθηκαν του αγιασμού. Και όλη η Μικρά Ασία σήκωσαν των Σταυρών αυτών των μεγάλων και δεν έχουν περάσει πολλά χρόνια, αδελφοί μου. Και βλέπουμε ότι ίσως και με έναν άλλον τρόπο σηκώνει και σήμερα η πατρίδα μας των δικών της σταυρών. Δεν ξέρουμε αν είναι αυτός μόνον ο σταυρός. Ίσως έρθει και άλλος σταυρός, μαρτυρίου. Και γιατί να μην έρθει? Από τις αρετές μας τις πολλές, από την μετάνοιά μας, εφόσον βλέπετε ότι ξεφύγαμε όλοι μας, πρώτοι εμείς οι κληρικοί και μετά οι κρατούντες, το κράτος μας προσπαθούν να αποχριστιανοποιήσουν και την παιδεία και το έθνος και να πολεμήσουν την Εκκλησία, την οποία προσπάθησε ο ίδιος ο διάβολος με πολλά όργανα του σαν τα σημερινά να την καταστρέψει, αλλά πύλες άδου ου κατησχίζουσιν αυτήν. Όσον πολεμείται η Εκκλησία, τόσο λαμπρύνεται και νικά, αδελφοί μου. Γι' αυτόν μη φοβάστε τον Σταυρό, να χαίρεστε. Ο Απόστολος Παύλος, σήμερα αν ακούσατε τον Απόστολον, είπε «Σε τίποτα άλλον δεν καυχούμε παρά εις τον Σταυρόν του Χριστού μου». Και όταν έφεραν τον Σταυρόν μπροστά στον Απόστολον Ανδρέα στην Πάτρα για να τον φοβήσουν ότι θα τον σταυρώσουν, είπε ο Απόστολος Ανδρέας χαμογελώντας «Μα εγώ τον Σταυρόν τον κηρύττω και εσείς μου τον φέρετε για να τον φοβηθώ. Αυτή είναι η ζωή μου και με χαράν σταυρώθηκε». Γι' αυτό και εμείς με χαρά πρέπει να σηκώνει ο καθένας τον σταυρόν του και να ενθυμούμεθα ότι και το έθνος μας σήκωσε σταυρόν και πριν λίγα χρόνια μαρτύρησαν αυτοί οι προγονείς μας και τους εορτάζουμε σήμερα. Δεν ξέρουμε αν παραχωρήσει ο Θεός να περάσουμε τις ίδιες μέρες. Τον παρακαλούμε να μην επιτρέψει. Αλλά όμως Θεός είναι. Εκείνος ξέρει καλύτερα πώς θα μας σώσει. Γιατί εάν δεν ξυπνούμε και δεν μετανοούμε με όσα μας κηρύττει το Ευαγγέλιο, ο Χριστός μας με την μετάνοια, τότε η αγάπη Του είναι μεγάλη. Ο Χριστός δεν βλέπει, αδελφοί μου, μέχρι τον τάφο ή ποια θα είναι τα παθήματα του νυν καιρού, προς την μέλουσαν δόξα να αποκαλυφθήνε. Ο Θεός τον ενδιαφέρει να μας σώσει και αν εμείς δεν σωζόμεθα με το καλό, θα επέμβει και με άλλον τρόπο. Βλέπετε εσείς όταν νουθετείτε τα παιδιά σας και δεν σας ακούνε και βλέπετε ότι θα πάθουν ζημιά, χρησιμοποιείτε και άλλον τρόπο. Χρησιμοποιείτε και την ράβδον σας πολλές φορές από αγάπη, για να καταλάβει το παιδί που δεν καταλάβει με άλλον τρόπο ότι αυτό που κάνει δεν είναι σωστό. Έτσι και ο Θεός από αγάπη δίνει σταυρούς στους ανθρώπους για να μας σώσει. Και ποιος είναι έξυπνος? Να αγαπήσει τον σταυρό που θα του δώσει ο Χριστός μας. Ο προσωπικός μας σταυρός είναι διαφορετικός και ο κοινός σταυρός άλλος. Γι' αυτόν πρέπει να ξυπνήσουμε και να γονατίσουμε, να μετανοήσουμε και να κλάψουμε και να παρακαλέσουμε και αυτούς τους νεομάρτυρες που εορτάζουμε σήμερα, τον Άγιον Χρυσόστομον Σμύρνης και τους άλλους, τον Επίσκοπον Ζήλων, τον Ευθύμιον
και τους άλλους ιεράρχες, αλλά και το πλήθος των ανωνύμων μαρτύρων που μαρτύρησαν γιατί ήταν χριστιανοί, να τους παρακαλέσουν να πρεσβεύουν για μας και για τον τόπο μας, ούτως ώστε να έχουμε μετάνοια, και να ξέρετε ότι όσον αμαρτωλοί και αν είμαστε, όταν μετανοούμε και με δάκρυα προσερχόμαστε στο μυστήριο της εξομολογήσεως και της Θείας Κοινωνίας, ο Χριστός μας είναι Παναγάπη και καμία αμαρτία δεν στέκεται μπροστά στην αγάπη του Χριστού. Με το αίμα του ο Χριστός μας ξεπλένει κάθε αμαρτία όσον μεγάλη και αν είναι. Φτάνει να μετανοήσουμε. Βλέπουμε γύρω μας και διαφόρους ανθρώπους να σηκώνουν διαφόρους σταυρούς και πολλές φορές εμείς τους λυπούμεθα, όμως εκείνοι είναι πιο χαρούμενοι από εμάς και μας δίνουν παράδειγμα ότι έρουν των σταυρών με χαράν και με ευχαριστία, όπως είναι ο αγαπητός μου Στέλιος που τον έχουμε τώρα μπροστά μας, που από μικρός σηκώνει και αυτός των σταυρών του μαζί με τους γονείς του, όμως μας δείχνει τον δρόμο, ότι ποτέ δεν λύγησε, ποτέ δεν παραιτήθηκε από την ζωή, αλλά με δύναμη πολλήν ψυχής αγωνίστηκε, τελείωσε το σχολείο του, τελείωσε το πανεπιστήμιο, την ιατρική παρακαλώ, ανεβάζοντας τον ο πατέρας του με το καροτσάκι τις σκάλες των πανεπιστημίων και των νοσοκομείων, και πριν λίγες μέρες τελείωσε και την ειδικότητά του και πήρε το πτυχίο του. Και έτσι από αυτήν την θέση θέλω να τον συγχαρώ που μας δίνει μαθήματα πίστεως, δυνάμεως και άρσεως του σταυρού του με χαρά και με δύναμη. Έτσι λοιπόν αδελφοί μου, έχοντες παραδείγματα μπροστά μας και τους Αγίους μας και τους ανθρώπους που σηκώνουν σταυρών, να προχωρούμε και εμείς των μάταιων τούτων βίων τις λίγες μέρες που μας χάρισε ο Θεός να ζήσουμε, δοξάζοντας τον Θεό, όχι με ψημιρούντες, όχι συνεχώς παραπονούμενοι, αλλά προχωρούντες μπροστά, έροντες των σταυρών μας, και να είστε βέβαιοι ότι όταν με χαράν όλοι μας σηκώσουμε τον σταυρό, η Ανάσταση θα είναι δεδομένη και θα μας αξιώσει ο Χριστός μας μαζί με Αυτόν και τους Αγίους Του να απολαύσουμε κι εμείς της Αναστάσεως. Αμήν.